Χρειαζόμαστε νέες φανέλες για την ομάδα μου. Και έτσι πρότεινα στους συμπαίκτες μου να φτιάξουμε ένα ημερολόγιο με τίτλο «Οι θεοί της μπάλας». Τι, τέτοια φωτογένεια να πάει τσάμπα. Μάνα! Φίλε, να το ξεκαθαρίσει γρήγορα. Δεν θέλω να μείνω με το στίγμα. Ναι μωρέ, έλα να τελειώσουμε τη δουλειά τώρα. Μαμά, κοίτα τα παλιά μου γυαλιά, σαν καινούργια δεν είναι? Καταπληκτικά! Καλά, μαμά, η ιδέα σου δεν παίζεται. Ξέρεις τι σαβούρα έχω στο σπίτι που δεν ξέρω τι να την κάνω? Αγάπη μου, ιδέες υπάρχουνε. Όλα τα παλιά πράγματα μπορεί να γίνουν καινούρια. Γιάννη, τι κάνεις τόση ώρα? Τελείωσα. Θα πάω μέσα. Καλά, υπέροχο. Πρέπει να ίδρωσες για να κάνεις τέτοια ορνηθοσκαλίσματα. Έλα ρε λέγα, με τις βλακίες που με βάζεις να κάνω, αυτά είναι γυναικεία πράγματα. Λίγη καλλιτεχνία στη ζωή μας δεν βλάπτει. Κοιμήθηκαν οι μάγες μου. Να φύγω τώρα. Πού να πας? Έλα ρε αγάπη μου, δεν τα είπαμε. Θα πάω στα παιδιά να δω τον τελικό. Κι εγώ πώς θα γυρίσω? Τόσα αυτοκίνητα έχετε. Μα δεν έχουν παιδικά καθισματάκια. Τέλος πάντων, μόλις τελειώσει το παιχνίδι θα έρθω να σε πάρω. Αλλά μπορεί να πάει παράταση, Μάλιστα, κατάλαβα. Πάλι σε μένα έπαιζε ο κλήρος. Θα πάω τον Έρικο να δει τον αγώνα και εσύ να κρατήσεις τα μάξι. Μπαμπά, δεν χρειάζεται. Θα βρούμε λύση. Και να σας βλέπω να τσακώνεστε, να φτάσετε στους δικηγόρους και να έχω τύψει για το διαζύγιο. Όχι, εμένα δεν το σηκώνουν οι ώμοι μου τέτοιο βάρος. Πάμε, Έρικο. Πάλι τόσο απότομη ήμουν. Τόσο αφελής. Έλα, κολλήσω, θα χάσουμε τη σέντρα. Εξαιρετική ερμηνεία, κύριε Γιάννη. Αυτή με το διαζύγιο. Εκείνη την ώρα μου κατέβηκε η ιδέα καταπληκτική, έτσι. Έτσι, καθόμουν 2 λεπτά ακόμα, θα είχα πετάξει τις μπογιές και όλα τα συμπράκανα από το παράθυρο. Έλα, κούνησο, άντε μπράβο. Φύγαμε. Ποτέ μην εμπιστεύεστε τους άνδρες. Ρώτα και εμένα. Καλά, είναι υπέροχο. Και ακριβώς το νούμερό μου. Να το κρατήσω κι αυτό. Μπορεί να θέλω να το φορέσω κάποια στιγμή, Χλόη μου. Αμάν, μωρή θεία, δεν είναι της μόδας πια αυτό το στυλ. Ναι, αλλά με τούτα και με εκείνα μου έχεις αδειάσει όλη την τουλάπα. Λεφτά έχετε. Πάρε κανένα καινούριο. Δεν είναι καλό Ρίκο να σε βλέπει με τα ίδια ρούχα τόσα χρόνια. Ο γάμος θεία θέλει ανανέωση, αλλιώς. Αλλιώς? Πάρε τη μάνα μου για παράδειγμα. 10 χρόνια με αυτό το λαχούρ με τις βάτες. Γενέθλια με αυτό. Γιορτές, έξοδοι, επέτειοι με το ίδιο. Τι να κάνει κι αυτός ο πατέρας μου? Βρήκε άλλο φόρεμα. Άλλη γυναίκα. Ακριβώς. Απ' την εγκυμοσύνη σου έχει μείνει τίποτα. Κιλά. Να σου πω, τι τα θες τα ρούχα της εγκυμοσύνης, μου λες? Είναι της μόδας τα μπάγκι. Κι αν μείνω πάλι έγκυος? Χωρίς καινούρια ρούχα δεν το βλέπω. Τάπαμε, δεν τάπαμε. Καλά. Πάρε ό,τι θέλεις, με γκάστρωσες. Καλά, εντάξει, αυτό δεν υπάρχει. Μπορεί να πιάσει και 100 ευρώ. Εσύ τι έφερες? Καλά, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Εντάξει, Μύκονος, ερχόμαστε. Και όχι μόνο για 3 μέρες. Αν τα σπρώξουμε όλα, ίσα που βγάζουμε και μήνα, μη σου πω. Βρε κορίτσι μου, μήπως έχεις δει αυτό το φόρεμά μου το λαχούρ με τις βάτες? Όχι, Μανούλα. Κατάλαβες ποιο λέω, Ναι, Μανούλα μου, κατάλαβα. Παπα, καλέ, τι έχω πάθει. Έχω μια βάφτιση αύριο. Πού το έβαλα? Μόλις φύγει η Δώρα, Μανούλα, θα σε βοηθήσω εγώ να το βρούμε μαζί. Μπράβο το κοριτσάκι μου, μπράβο την αγάπη μου, γιατί έχω τρελαθεί, δεν μπορώ να το βρω. Νταούλια μου τα έχει κάνει με αυτό το σφουγγαρόπανο. Εσύ το πήρες? Ναι, 2 εβδομάδες προσπαθώ να το σπρώξω και δεν το παίρνει κανείς. Τελικά το έδωσε στην εκκλησία. Τόσος κόσμος έχει ανάγκη. Μαργαρίτα Αλαντζά. Ηλικία? 42 χρονών. Πήγες τόσο? Πήγα, Ροξάνη μου. Αν δεν πήγαινε σε site γνωριμιών, θα έψαχνα, έλα. Ναι, δεν έχεις και άδικο, αλλά θα βάλουμε 36. Τι, δεν είναι μεγάλη διαφορά. Κι άμα με δουν, πώς θα το καλύψω? Υπάρχει ο κανόνας του 15% προς τα κάτω. Μέχρι αυτό το όριο είναι αποδεκτό και πουλάς πολύ καλύτερα τον εαυτό σου. Επόμενο. Βάρος. 58. Τι σου είπα μόλις για τον κανόνα του 15%? Το φέρεσα. Τι
Μην κοιτάς έτσι. Έχω ρέψει στην πείνα και δεν χάνω γραμμάριο. Φτάσει και εσύ στην ηλικία μου και θα δεις πώς είναι. Καλά, εντάξει. Δεν θα το κάνουμε θέμα. Πάμε παρακάτω. Χόμπι. Σιδέρωμα, μαγείρεμα, ξυσκόνισμα. Μαργαρίτα, δεν ψάχνουν για οικιακή βοηθό. Για γκόμενα ψάχνουνε. Το 15% δεν ισχύει σε αυτή την περίπτωση. Άντε. Τι γράφεις εκεί τώρα? Μασάζ, γυμναστική και pole dancing. Ωραία. Τώρα που θα με περάσουν για στριπτιτζού θα είναι καλύτερα. Κορίτσι μου, εσύ δεν έχεις σωτηρία. Μη φεύγεις τώρα, πού πας? Μη με εγκαταλείπεις. Αχ, να σου πω, Ροξάνη, θα γράψω ό,τι θες εσύ. Μη με αφήνεις. Δεν ξέρω να το κάνω μόνη μου. Εσύ πόσα κιλά είσαι? Μείον 15%. Όταν μπαίνουμε στο αεροπλάνο, ο Γιάννης φοβάται να μην πέσουμε. Κι εγώ μην αρχίσει και τσιρίζει με το πρώτο κούνημα. Φάτσα, σταμάτα να αναζητιανεύεις και έλα εδώ. Άσο, δεν με ενοχλεί. Ο παππούς του δίνει στη Ζούλα να φάει. Εγώ όχι. Απλώς με συμπαθεί, έχει ένστικτο. Μπαμπά, τον κακομαθαίνεις. Και επιπλέον είναι σε δίαιτα. Α, γι' αυτό μου τρώει όλες τις παντόφλες. Αφήστε ήσυχο το σκύλο. Προφανώς έχει καταλάβει ποιος είναι ο αρχηγός σε αυτό το σπίτι. Ο πιο δυνατός, ο πιο όριμος και ήρθε και κάτσε δίπλα μου. Είναι φυσιολογική αντίδραση αυτή. Έτσι κάνουν στις αγέλες τους. Το είδατε στις ειδήσεις εκείνο με το σκύλο? Τον έχουν, λέει, σε ένα γεροκομείο και το σκύλι κάθε φορά που διαισθάνεται ποιος φτάνει στο τέλος του, κολλάει δίπλα του και τον ακολουθεί μέχρι να φύγει. Φοβερό. Και σε μένα έρχεται ο Φάτσας όταν του δίνω καμία άλλη χουδιά. Ο κύριος Γιάννης είναι γερός, ανάλογο, δεν κινδυνεύει από αυτά. Εκείνη η ασφάλεια ζωής που λέγαμε. Μάλλον ήρθε η στιγμή να την κάνουμε. Τι λέτε? Θα τα φροντίσω όλα εγώ. Μη μου ανησυχείτε για τίποτα. Θα γίνω εγώ αρχηγός της οικογένειας. Θα είμαι άξιος συνεχιστής σας. Τι δεν κατάλαβες? Δεν έχει ένα κοτόπουλο. Θυμίζω, απόψε θα πάρεις εσύ τα μωρά από το βρεφονιπιακό. Αγάπη μου, τα είπαμε από χτες, δεν τα είπαμε. Και όχι μια φορά, 3. Στις 6 όμως, μην αργήσεις. Βέβαια, αγάπη μου, στις 6. Αφού 6 και 1, αμολάνε τα μωρά με τα καρότσια στο δρόμο και όποιον πάρει ο χάρος. Πολύ αστείο. Λοιπόν, το μόνο που θέλω από σένα είναι να είσαι στην ώρα σου. Αυτό, τίποτα άλλο. Ροξάνη, πες ότι είμαι. Θα τελειώσει εδώ το μαρτύριο? Δεν καταλαβαίνω. Αφού θα με πάρεις, βρε. Στις 6 παρά 5 για να δεις που είμαι. Δεν θα με πάρεις και στις 6 και 5 για να δεις αν τα παρέλαβα? Δεν ξέρω. Ίσως. Μπορεί. Θα με πάρεις και στις 6 και 4 για να δεις αν φτάσαμε εντάξει στο σπίτι. Όχι. Μπορεί και πιο νωρίς. Γιατί ο βρεφονιπιακός από το σπίτι σου είναι μόλις 7 λεπτά. Άντε 8,5 με κίνηση. Ροξάνη, θες κάτι άλλο? Εγώ. Όχι, αυτό μόνο. Εντάξει λοιπόν. Κλείσε το τηλέφωνο γιατί πρέπει να το φορτίσω αφού θα μιλάω όλο το απόγευμα μαζί σου. Καλά. Γεια. Παναγία μου. Λοιπόν, παππού, λέγε, να βάλω το στρέκ να γελάσουμε λίγο ή να βάλω το highlight να έχουμε και λίγο δράση? Αντωνάκη, αγόρι μου, δεν είμαι 12 χρονών. Δίκαιο έχει, ρε. Κοντζάμ άντρες τώρα, σιγά μην δούμε και το Χάρι Πότερ. Κάτι πιο δυνατό δεν έχουμε? Σαν τι, ρε κοτσάμαντρα? Κάνα Ρόκι, κάνα Ράμπο, κάνα Terminator. Κάτι με τεστοστερόνι, ρε παιδί μου. Κύριε Γιάννη, αυτή η νέα γενιά όλοι βουτυρόπαιδα είναι. Τι να ξέρει τώρα από αυτά το βρέφος? Θυμάστε στο Terminator τον Άρνολτ? I'll be back. Αυτός ήταν άντρας. Σιγά τον άντρα. Σαν φουσκωμένο μπαλόνι με ποδάρια ήταν. Αλήθεια, ρε παππού, εσένα ποια είναι η αγαπημένη σου? Η Αλίκη στο ναυτικό. Η Αλίκη! Ναι, εντάξει. Ο παλιός ελληνικός κινηματογράφος είναι σαν το παλιό καλό κρασί. Αλέκα, Έλα. θυμάσαι? Τι? Τρόβα μπρος.
Κι όσα έρθουν κι όσα πάνε. Τράβα μπρος. Και του κεφαλιού σου κάνε. Τράβα μπρος και μη σε μένει. Θάρρος η ζωή μας θέλει. Αυτές είναι ταινίες. Τις έβλεπες και σου ανεβάζαν τη διάθεση. Γεια σου, ρε γιαγιά, δεν σου το είχα. Κρύβω κι εγώ μια γαντούλα μέσα μου. Έχω μια ιδέα. Πάμε να την νοικιάσουμε. Μέσα! Πάω να ετοιμάσω popcorn να φτιάξουμε κατάσταση. Έλα, Ράμπο. Πετάξουμε μέχρι το βίντεο κλαμπ να την νοικιάσεις. Έλα, 5544. Ο κωδικός μου, 5544. Έλα, ξεκαλώ πολύ. Τι κάθεσαι. Άντε, μπράβο. Άντε. Όχι που θα μου το παίξει άντρακλας. Ο Ράμπο. Η Χλώη είναι πολύ τυχερή που έχει μια μαμά, μια θεία και μια γιαγιά που μπορούν να τη βοηθήσουν να κατανοήσει τι σημαίνει να είσαι γυναίκα. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις πρότυπα για να μπορέσεις να εξελιχθείς. Καλά, στην ηλικία της μου κρατούσε πάνω από μια εβδομάδα και πονούσα τόσο πολύ που νόμιζα ότι γεννάω αγριόχειρο. Εμένα το χειρότερό μου ήταν η γυμναστική. Με βάζω γυμναστές να κάτσω σε μία άκρουλα έτσι μόνη μου, λες και γαμαγουλάδες. Τι ντροπή. Μη σου μιλήσω για τα νεύρα. Καλά, μπορούσα να σκοτώσω άνθρωπο. Άνθρωπο! Φαντασιωνόμουν ότι είμαι εξωγήινος και αφανίζω ολόκληρο το ανθρώπινο γένος. Θέλετε να το δείτε να γίνεται πραγματικότητα? Όχι, γιατί δεν το έχω και σε πολύ. Το κοριτσάκι μου έγινε γυναίκα. Μαμά, έχω γίνει γυναίκα από τα 12. Και μου το έκρυβες τόσο καιρό. Χλώη μου, η περίοδος είναι ένα στοιχείο θηλυκότητας και πρέπει να μάθεις σιγά σιγά να το διαχειρίζεσαι. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Ακριβώς. Εξαφανιστείτε! Τώρα! Έχω μπουχτίσει το πέρα μέσα. Λες και θα πέσει το ταβάνι να με πλακώσει. Να βγεις στον κήπο να πάρεις λίγο αέρα. Δεν παίρνουμε το αυτοκίνητο να πάμε Πελοπόννησο. Να σταματήσουμε στο Γήθιο, να φάμε και κάνα ψαράκι. Στο κερατσίνι δεν σου κάνει? Μπορεί, δεν λέω μόνο για σήμερα. Λέω να πάμε Σαββατοκύριακο. Μπορούμε να κάνουμε και ράφτινγκ στο Λούσιο. Να στήσουμε και μια σκηνή, να κοιμηθούμε στις όχθες του. Αγάπη μου, πόσα χρόνια έχουμε να το κάνουμε? 42. Έλα, πάμε. Θα περάσουμε τόσο ωραία. Εμείς, η φύση και κανένας άλλος. Να σου πω, και τι θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα μέσα? Θα καθόμαστε και θα βλέπουμε ο ένας στη μούρη του αλλονού? Γιατί εκεί που θα πάμε θα αλλάξουμε μούτρα? Θα γίνεις εσύ Τζολί και εγώ Μπρατ Πιτ? Γιάννη, δεν γεράσαμε τόσο. Έχουμε χρόνο και χρήμα και καθόμαστε και μουχλιάζουμε εδώ μέσα. Έλα, αγάπη μου, πάμε μια βολτούλα να πάρουμε λίγο αέρα. Εγώ είμαι ζωντανός άνθρωπος, αν θες να ξέρεις. Θέλω να ζήσω τη ζωή μου, να προχωρήσω. Εσύ ζεις στον κόσμο σου χωρίς να σε ενδιαφέρει κανένας άλλος και τίποτα. Στην ίδια πολυθρόνα, με την ίδια εφημερίδα, το ίδιο τηλεκοντρόλ. Πού είναι ο άντρας που γνώρισα? Ο άντρας που έκανε τα πάντα να με κάνει να μην βαριέμαι. Αυτός που μου δίνε συγκινήσεις και αισθήματα. Δεν αντέχω άλλο αυτή την κλεισούρα. Δεν μπορώ πια, φτάνει. Τελείωσες? Νομίζω, ναι. Νομίζεις είναι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ο άντρας που γνώρισες έχει να κρατήσει τα δίδυμα το Σαββατοκύριακο, να πάει για ψώνια, να βοηθήσει τη μεγάλη του κόρη να συναρμολογήσει την καινούρια της βιβλιοθήκη και αν του μείνει κάνα τέταρτο, να διαβάσει λίγη εφημερίδα και να δει στην τηλεόραση κάνα επεισόδιο από την τρελή οικογένεια. Τώρα η γυναίκα που γνώρισα εγώ μάλλον έχει πάθει Αλτσχάιμερ και μου θέλει ελεύθερα Σαββατοκύριακα και εκδρομούλες. Δεν πήρες καρότα για τη σούπα των μικρών. Δεν πειράζει, αγάπη μου, έχουμε κολοκύθια στο ψυγείο. Σταμάτα πια, μετά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τίποτα πια δεν πειράζει για σένα. Λες και τα καρότα θα τα τρώγες εσύ. Αλλά βέβαια, όταν δεν έχεις παγάκια για το μπισκάκι σου, πειράζει. Όταν δεν έχεις πλημμένη φανέλα για την μπάλα, πειράζει. Όταν κατά λάθος σου πετάω κάποιο από τα καινούργια σου ξηραφάκια που τα έχεις σκορπίσει παντού, πειράζει. Για όλα αυτά πειράζει. Και μάλιστα πάρα πολύ. Για όλα τα άλλα δεν πειράζει. Να πάω να πάρω καρότα? Όχι, γιατί δεν είναι τα καρότα το θέμα μας, Ρίκο. Το θέμα μας είναι το στυλ σου που κάνει εσένα cool, άνετο, χαλαρό και εμένα μια ιστερική γενικούλα που είμαι έτοιμη να ξεσπάσει.
τα καρότα θα πάω να τα πάρω εγώ. Γιατί εσύ θα διαλέξεις τα ζαρωμένα, καταμαραμένα. Και μετά στο τέλος θα μου πεις για άλλη μια φορά, δεν πειράζει! Τα νεύρα της Ροξάνης είναι σαν το λόξικα. Έρχονται εκεί που δεν το περιμένεις και φεύγουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Αγάπη μου, φέρε μια σαλιάρα στον μπαρ, έχει γίνει χάλια. Αγάπη μου, ξέχασα να βάλω τη σαλιάρα για πλήσιμο. Πειράζει? Τι να πειράζει, βρε μωρό μου. Πάρε μια πετσέτα από το δεύτερο σιρτάρι. Πριν από πολλά χρόνια και πολύ πριν γεννηθεί η μαμά σας, ήταν μια καταπληκτική εποχή. Οι άνθρωποι είχαν μακριά μαλλιά, παίζανε κιθάρα και κυκλοφορούσαν γυμνοί στη φύση. Καπνίζαμε παντού. Στα αεροπλάνα, στα λεωφορεία, στις δημόσιες υπηρεσίες, μέχρι και στα δωμάτια των παιδιών. Και όχι σκέτα τσιγάρα, καταλαβαίνετε. Τα παιδιά δεν ήταν δεμένα στα αυτοκίνητα. Κοιμόντουσαν ό,τι ώρα να είναι και όπου να είναι. Μαμά, τα έχω βάλει όλα στο δωμάτιό σας. Έχω μια ροζ τσάντα με τα φάρμακα, με τις πιπίλες και τα ανταλλακτικά τους, με τα μορομάντιλα για το πρόσωπο και το σώμα. Η ενδοεπικοινωνία είναι σεταρισμένη. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, πρόσεχε. Η ατζέντα έχει μέσα το τηλέφωνο του παιδιάτρου και του νοσοκομείου. Που δεν θα χρειαστεί. Θεέ μου, ας μην χρειαστεί. Είναι στην αλλαξιέρα, μέσα στην ατζέντα. Εντάξει, ό,τι και αν γίνει, θέλω να πάρεις εμένα και μόνο εμένα πρώτα. Τι έλεγες τα παιδιά μου πριν πω, παραμυθί? Ναι, τον κακό το λύκο με τα 3 γουρουνάκια. Όχι, μαμά, όχι. Δεν θέλω τα παιδιά μου από τόσο νωρίς να αποκτήσουν το στερεότυπο του κακού λύκου. Αγάπες μου, τα ζωάκια είναι για να τα αγαπάμε, όχι για να τα φοβόμαστε. Αγγελούδια μου. Κάτι 3 εκατομμύρια παιδιά μεγάλωσαν με αυτό το παραμύθι. Ναι, και είδαμε πού καταλήξαμε. Κρίση, φτώχεια, πόλεμοι, εκμετάλλευση, οικολογικές καταστροφές. Θέλετε να συνεχίσω? Και φταίει ο κακός ο λύκος για όλα αυτά. Μαμά, με τα δικά σου τα παιδιά είδαμε τι έκανες και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με τα δικά μου τα παιδιά θα κάνεις αυτό που λέω εγώ, αλλιώς δεν θα τα πάμε καλά. Συνεννοηθήκαμε? Αγγελουδάκια μου. Σίγουρα κάπου κάναμε λάθος. Μήπως που καπνίζαμε στο αυτοκίνητο? Τι να σου πω. Μπορεί. Παιδιά, σας το λέω. Η τεχνολογία πλέον κάνει θαύματα. Αυτές οι φωτογραφίες ήταν χρόνια καταχωνιασμένες. Τώρα όμως που τις έκανα ψηφιακές, δεν τις χάνουμε με τίποτα. Στάχτη έπρεπε να τις κάνεις. Έλα βρε μπαμπά. Είναι πολύ ωραία ιδέα να δούμε φωτογραφίες από τα νιάτα σας. Πρέπει να το κάνω κι εγώ. Έχω τόσες με τα παιδιά. Αυτό είναι το ταξίδι μας στην Κρήτη. Πομπογιάννη, μου θυμάσαι? Τίποτα δεν θυμάμαι. Εδώ είναι η άφηξή μας στο ξενοδοχείο. 5 αστέρων. Εδώ είναι το υπνοδωμάτιό μας. Τι ωραίο και τι τακτοποιημένο. Δεν θα ήταν πολύ ωραία να πάμε κι εμείς, Λέτε να υπάρχει ακόμα? Ελπίζω πως όχι. Εδώ είναι το γήπεδο του τένις. Εδώ ο κήπος. Εδώ μπουφέ, τρώγαμε ό,τι θέλαμε. Εδώ η πισίνα. Δεν προλαβαίνουμε να δούμε. Δεν έχεις ξαναδεί πισίνα. Όλες οι ίδιες είναι. Μπλε, υγρές με πλακάκια. Εδώ είναι ένα γήπεδο του γκολφ. Εδώ είναι κάτι φοίνικες. Καλέ, να και το αυτοκίνητό μας που το νοικιάσαμε για να πηγαίνουμε στην παραλία. Α, και άλλη παραλία, και άλλη παραλία, και άλλη παραλία. Έλα μωρέ Γιάννη, τα περνάς γρήγορα, δεν προλαβαίνουν να δουνε τίποτα τα παιδιά. Αχ, η παραλία. Κοιτάξτε πόσο γαλάζια είναι τα νερά, κοιτάξτε την άμμο. Α, να και ο ξεναγός μας με όλο το γκρουπ. Καλά παιδιά, ήταν φοβερή. Έξω καρδιά. Δεν το λες και καρδιά. Συγγνώμη, γυμνή είναι. Ναι, μαμά. Έτσι συνηθίζεται στα κλαμπ γυμνιστών. Και στο είπα να τις κάψεις. Δεν στο είπα. Σιγά με τη σκάψω, δεν κατάλαβα. Θα ντρέπομαι για το σώμα μου. Υπάρχει πιο φυσικό πράγμα από αυτό? Εδώ ο πατέρας σας στο γήπεδο του γκολφ. Πάρε φτιάξω τσάι, θέλει κανείς? Έρχομαι κι εγώ να σε βοηθήσω. Κι εγώ θέλω τσάι. Κι εγώ. Έρχομαι κι εγώ. Ρίκο. Κοίτα με που κάνω αναρρίχηση. Καλά, ένα πράγμα σου λέω, Δεν υπάρχει χειρότερη ιδέα από το να είσαι γυμνός και να σε έχουν δεμένο με ημάντες και σκοινιά. Μην το δοκιμάσεις ποτέ. Δεν είχα σκοπό. Α, και ο Γιάννης στην παραλία. Ετοιμάζεται να κάνει σκι. Τι γελάς, ρε. Ήταν πολύ κρύα τα νερά σε εκείνη την παραλία. Μπούση. Το βλέπω.
βλέπω. Ακόμα προσπαθώ να ρίξω την ποπάρα. Της είπα ότι είμαι πλούσιος, ότι έχω φράγκα. Γιατί αυτό θέλουν τα κορίτσια. Έτσι μου υποφάνεις. Αλλά εκείνη εκεί επιμένει να δει το σπίτι μου. Τι είσαι, κοπέλα μου, το ΣΔΟΕ. Τι γίνεται, πώς πάμε? Πώς να πάμε, βρε αγόρι μου. Χάθηκε να βάλω ένα κοτόπουλο στο φούρνο. Τι τις θέλαμε τις πάπιες, λες και έχω ξαναφτιάξει. Και πώς θα κάνουμε εντύπωση, ρε μάνα, με τις πίτσες? Τι νομίζω ότι θα κάνουμε στο τέλος? Λοιπόν, τα θυμάστε όσο είπαμε, έτσι. Μην μου τα κάνετε μαντάρα. Ναι, αγόρι μου, τα έχω εδώ όλα σημειωμένα. Κοίτα να. Τι είναι αυτό, ρε μάνα, δεν μπορείς να θυμηθείς δύο πράγματα απ' έξω. Όταν στο λέω εγώ για την προπαίδεια μου φωνάζεις. Να τη, παιδιά, λοιπόν. Στις θέσεις σας όλοι. Καλώς, στην ώρα σου βλέπω. Έλα, πέρασε. Τι λέει? Από εδώ η μητέρα μου η Μαργαρίτα. Μητέρα από εδώ... Η Ποπάρα. Έχω ακούσει τόσα για σένα. Και μέσα σε όσα ακούσατε δεν σας είπαν πως με λένε Πόπι. Σαν τη γιαγιά μου την Καλλιόπη. Ακριβώς. Τέλος πάντων, χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Καλώς ήρθες στο σπίτι μας. Καλώς σας βρήκα. Αυτό είναι το σπίτι σας. Αυτό... όχι, αυτό είναι ένα από τα πολλά τα σπίτια μας. Το άλλο το μεγάλο που σου έχω πει με τις πισίνες... ανακαινίζεται. Απολυμμένεται. Τελικά αναγεννίζεται ή απολυμμένεται? Και τα δυο. Βρήκαμε στο σπίτι ένα τόσο δα μικρό ποντικάκι, γκρι. Και δεν μπορείς να φανταστείς πώς ηχαίνω με τα γκρι μικρά ποντικάκια. Οπότε κάλεσε ένα συνεργείο απολύμανσης. Επί τη ευκαιρία κάνουμε και μια ανακαίνιση. Ναι, αυτό το σπίτι δεν το πολύ χρησιμοποιούμε, όπως βλέπεις. Κι όμως είναι τόσο ζεστό σαν να μένετε χρόνια εδώ. Έχει θερμαινόμενα πατώματα. Το παν είναι να ζεις απλά, Ποπή. Το χρήμα δεν φέρνει την ευτυχία. Και εμείς που τα έχουμε με το τσουβάλι, χρυσό μου, μην νομίζεις. Μετά το διαζύγιο, μόνο στα παιδιά μου βρίσκω την ευτυχία και τη χαρά και τη γαλήνη. Ναι, μου το είπε ο Αντώνης ότι είστε χωρισμένοι. Ναι, μεγάλη ιστορία. Φυσικά όμως του πήρα το σπίτι. Εκείνος δεν πήρε τίποτα? Αμέ, με πήρε την Ατάσα και έφυγε. Καλό ντυλ, μην τον κλαις. Ο πατέρας μου έχει άλλη έπαυλη βέβαια που πάμε και αράζουμε τα Σαββατοκύριακα. Όταν δεν πάμε Αράχοβα. Στο άλλο μας σπίτι. Πού στην Αράχοβα ακριβώς? Ξέρετε, η γιαγιά μου είναι από ένα χωριό δίπλα και καμιά φορά πηγαίνουμε. Αυτό το σπίτι το έχουμε πουλήσει, ρε μάνα, το ξέχασες? Αχ, πουλάκι μου, το ξέχασα. Σπίτι εδώ, σπίτι εκεί, σπίτι παραπέρα. Ήταν δίπλα στο χιονοδρομικό. Τραγική φασαρία. Και εγώ δεν την αντέχω τη φασαρία. Τι λέτε, πάμε να φάμε? Πάντα πίστευα πως είμαι γεννημένη για τη μεγάλη ζωή. Πείθω, βρε παιδάκι μου, πώς να το κάνουμε. Πήρατε κι εσείς τέτοια πιάτα. Και η ανιψούλα μου τα έχει. Τόσο ακριβά πιάτα για ένα κοριτσάκι. Τι ακριβά. Αυτά δεν είναι που έβαλα αυτό το γνωστό παιχνιδάδικο. Ποιο παιχνιδάδικο, καλέ, σιγά μην τα πήραμε από εκεί. Ολόχρυσα, 18 καράτια το ένα. Μα είναι πλαστικό. Και αυτό πάει είναι υπερβολή. Πλαστικό. Αντώνη μου, λες να μας κοροϊδέψανε. Δεν θα είναι εκεί πρώτη φορά. Συμβαίνει αυτό με εμάς τους πλουσίους. Ξοδεύουμε το χρήμα τόσο ασίδοντα που καμιά φορά δεν δίνουμε σημασία και μας κοροϊδεύουνε. Τρως πάπια, Πόπι μου? Να σας πω την αλήθεια, όχι, δεν μου πολύ αρέσει. Πίτσα όμως τρως, Αμέ. Μόνος σου θα τη φας την πάπια. Όλοι. Μάνα. Δεν ξέρω αν θα ξαναβγώ με τον Αντώνη. Κάτι δεν πάει καλά με την οικογένειά του. Λίγο περίεργη είναι. Λοιπόν, ειδού το πρόγραμμα. 9 η ώρα, Μουσείο Τέχνης. Αμέσως μετά πάτε στο καταφύγιο για φαγητό. Και μόλις τελειώσετε, πηγαίνετε μια εκδρομή στους καταράχτες. Μετά επιστροφή στην πόλη και 1 ώρα ελεύθερος χρόνος. Μετά επίσκεψη στην έκθεση με τα κεραμικά. Και στη συνέχεια το καλύτερο. Εκδρομή με το πουλμανάκι γύρω-γύρω στην μπλε λίμνη. Τη Δευτέρα, 6 και 15 επιστροφή. Χρόνο για να πάμε τουαλέτα έχεις προβλέψει? Καλά σου λέει, βρε αγάπη μου. Οι λίμνες από εδώ, οι καταράκτες από εκεί. Έχει και τον προστάτη του ο πατέρας σου. Έχετε δίκιο, δεν το πιστεύω. Πού θα το χωρέσω τώρα? Έλα, βρε αγάπη μου, πλάκα σου κάνουμε. Μια χαρά είναι το πρόγραμμα. Και ο προστάτης μου. Τέλος πάντων, είναι σαν να ξαναπηγαίνω στρατιώτης. Μην το κάνουμε θέμα τώρα, έλα. Όχι. Έχετε δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο. Έχω κάνει λάθος. Λοιπόν, πρέπει να βρω ένα διάλειμμα για τουαλέτα. Λοιπόν, τα κεραμικά δεν μπορώ να τα βγάλω με τίποτα. Γιατί τα ματώχουμε? Γιατί η μπαμπά είναι εξαιρετική. Δεν πρέπει να τη χάσετε με τίποτα.
Λοιπόν, οι καταράχτες είναι 127 μέτρα, είναι εντυπωσιακό θέαμα με τίποτα. Και η μπλε λίμνη, πού θα την ξαναδείτε? Να, τι βλέπω, να. Πάρα πολύ ωραία λίμνη, Μπλε, μπλε. Έλα ρε μπαμπά, κόψε τα αστεία. Λοιπόν, τέλος, δεν μου μπαίνει άλλη επιλογή, παιδιά. Θα βγάλω τον ελεύθερο χρόνο. Όχι τον ελεύθερο χρόνο. Τι πάθατε καλέ, γιατί κάνετε έτσι? Κάνουμε έτσι, Ροξάνη μου, διότι έτσι όπως τα κανονίζεις, ο ελεύθερος χρόνος είναι οι μόνες διακοπές που έχουμε. Τέλος, το πρόγραμμα θα μείνει ως έχει. Και η τουαλέτα? Θα βάλουμε πάνες. Τέλος. Με ένα 20 ψήνεσαι να βγάλεις τα κεραμικά. Μπαμπά, θα μας πεις επιτέλους τι συμβαίνει? Κάντε λίγη υπομονή. Λοιπόν, σε μισή ώρα πρέπει να πάω στη δουλειά. Κανονίστε. Πού, στη δουλειά. Είπες δουλειά. Αλλά άκουσες, είπε, θα πάει στη δουλειά. Βρε αγάπη μου, χαλάρωσε λιγάκι μωρό με τις δουλειές. Απόλαυσε τη ζωή σου, γιατί μια ζωή την έχουμε κι αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα γαζαδίσουμε. Πού πόσανε, μωρέ? Τι θα καταλάβουμε. Λες τα μανιτάρια που τους φέρανε από το χωριό. Σιγά βρε μαμά, τι έκανες, πάει το χαλί? Πάει το χαλί, τι θα κάνουμε? Εγώ λέω να το πετάξουμε και να πάρουμε άλλο. Όχι, όχι, να του βάλουμε φωτιά όπως ο Κούρκουλος στο ρατό της Μηδέν, έτσι. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου, Ερακλάρα μου, φωτιά που με έχει κάψει. Δεν μ' άρεσε ποτέ. Απ' τα φτωχά τα νιάτα μου. Αυτό το μισούσα. Σβήνει το κατήλι μου. Δεν αντέχω όλο αυτό το τσίρκο. Τι έχετε πάθει, το έχετε χάσει τελείως. Ας πήγαιναμε τουλάχιστον στα μπουζούκια. Μπας και κάνουμε και καμία γνωριμία. Γιατί αφήστε τους, πλάκα έχει. Ναι, αλλά ρε παιδιά, την τηλεόραση μόνο μην τη σπάσετε γιατί τη θέλω για το δωμάτιό μου, εντάξει? Τέρμα τα τραγουδάκια. Τι συμβαίνει? Πες το εσύ. Όχι εσύ. Εσύ το λες καλύτερα. Όχι εσύ το δικαιούσε. Όχι, εσύ είσαι... Εσύ. Πείτε το μαζί. Πάμε παρακάτω. Άντε, με το 3. Μπουφ. 1, 2, 3. Κερδίσαμε το λαχείο. Ποιο λαχείο? Πόσα? 2,5 εκατομμύρια. 2,5 εκατομμύρια! Κρίμα στα νιάτα, στην τσερπινιά. Κρίμα στα μόλις του καλέ. Άντρας και μέσα στο κοφλί. Να την πιανεύει το βελί. Καινούριο αμάξι, Θεέ μου! Και ένα πιο μεγάλο σπίτι για να παίζει ο Φάτσας. Αχ! Να σταματήσω τη δουλειά και να γίνω η καλύτερη μαμά του κόσμου. Και ένα φουσκωτό να μεταγόμαστε σε κάνα νησάκι το Σαββατοκύριακο. Να πάω στο Παρίσι για σπουδές. Μακριά από τη μάνα μου και από τον αδελφό μου και όπου να είναι. Ηρεμία. Όλα θα γίνουν με τη σειρά. Λεφτά υπάρχουν, όπως είπε και ο Mind the Gap. Το λαχείο, κύριε Γιάννη, πού είναι? Το λαχείο δεν θα τα κουμπίσει κανείς μέχρι να πάρω τα λεφτά. Έλα ρε μπαμπά, δείξτε το μας. Εντάξει. Αλλά με προσοχή, έτσι. Για να μην τσακωθούμε με τα λεφτά, θα κάνω μια λίστα και θα τα μοιράσουμε με σύνεση. Για να μην αδικήσουμε κανένα σας. Ρίξε κι εσύ μια ματιά. Τι έγινε, τι πάθατε? Μπαμπά, το λαχείο αυτό είναι της προηγούμενης εβδομάδας. Και,
Τι είναι γάλα για να λήξει? Όχι, κύριε Γιάννη, αλλά εσείς είδατε την κλήρωση αυτής της εβδομάδας. Φέρ' το λαχείο, φέρ' το λαχείο. Τι λέει, κλήρωση της το και 9. Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Ένα λαθάκι έκανα, σιγά. Θα το σκοτώσω! Δεν μπορώ να σκεφτώ τώρα. Κοίτα, ένα τζιν θα το ήθελα. Α, και εκείνο το πληκτρολόγιο που φωσφορίζει, δεν θα με χάλαγε.